Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τη χρήση των dictionaries στην Python. Τα dictionaries φανταστείτε ότι είναι κάτι σαν τον τρόπο που έχουν επιλέξει οι προγραμματιστές της Python να δημιουργούν πίνακες. Επειδή όμως στην Python δεν γίνεται να δημιουργήσουμε πίνακες με τη μορφή εμείς που την ξέρουμε σε δύο διαστάσεις, χ και ψ, ας το πω έτσι, θα δημιουργούνται σε μια γραμμή. Ο τρόπος με τον οποίο δημιουργούνται και συντάσσονται μέσα σε ένα compiler είναι αυτός εδώ που σας δείχνω τώρα. Αρχικά έχουμε την ονομασία. Εγώ έχω ονομάσει το συγκεκριμένη dictionary με το όνομα mydict. Ανοίγουμε αγκύλες και μέσα γράφουμε τα δεδομένα τα οποία θέλουμε. Πώς είναι τώρα δομημένα τα δεδομένα αυτά? Έχουν αυτή τη μορφή. Πρώτα έχουμε το όνομα, το key, την ονομασία ας πούμε των δεδομένων. Στην περίπτωση μας εδώ πέρα είναι name, και από εκεί και πέρα μέσα μετά από άνω κάτω τελεία, αυτό εδώ, ακολουθούν τα δεδομένα. Κόμμα, μετά το επόμενο όνομα, το επόμενο κλειδί, key, και ούτω καθεξής έως ότου καταλήξουμε να ολοκληρώσουμε την δημιουργία του dictionary. Ας τρέξουμε τώρα λιγάκι εδώ αυτή τη γραμμή να δούμε τι ακριβώς θα συμβεί. Βλέπουμε εδώ κάτω ότι έχει δημιουργηθεί το mydict, το dictionary το οποίο θέλουμε, όπως επίσης το βλέπουμε και εδώ πάνω σε αυτήν εδώ πέρα την γραμμή. Τα dictionaries δεν είναι ανάγκη να έχουν μόνο ένα κλειδί και μέσα δεδομένα. Τα dictionaries μπορούν να έχουν μέσα τους πάρα πολλά άλλα δεδομένα τα οποία μπορούμε να βάλουμε. Για παράδειγμα, σε αυτήν εδώ πέρα τη γραμμή έχω κάνει το εξής. Έχω ονομάσει ένα dictionary 2, το mydict2, το οποίο μετά το πρώτο κλειδί, βλέπετε, δεν ακολουθεί όπως εδώ πάνω μόνο ένα δεδομένο, αλλά ακολουθεί μια ολόκληρη λίστα με αριθμούς. Φανταστείτε λοιπόν τώρα ότι στη δεύτερη αυτή περίπτωση έχω δύο στήλες. Η πρώτη στήλη ονομάζεται costs και η δεύτερη ονομάζεται income, μέσα στα οποία, από κάτω δηλαδή σαν δεδομένα, έχουμε τα διάφορα νούμερα. Μία λίστα στην περίπτωση του costs, η οποία έχει τα νούμερα 100, 123 κτλ. Και μία δεύτερη που έχει όνομα το income και μέσα εκεί έχει τα δεδομένα 3.000, 2.500, 1.000 κτλ. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτό που είπαμε πριν. Μπορούμε να δημιουργήσουμε διάφορους πίνακες μέσα, το οποίο είπα είναι πάρα πολύ χρήσιμοι αργότερα όταν θέλουμε να κάνουμε διάφορες πράξεις ή διάφορα άλλα δεδομένα. Έτρεξα, όπως είδατε ήδη, τη γραμμή καθώς μιλούσαμε για να δημιουργηθεί το επόμενο dictionary. Η αλήθεια είναι ότι στα dictionaries δεν είναι ανάγκη μόνο να έχουμε ένα key με μία συγκεκριμένη λίστα. Τα dictionary μας δίνουν το δικαίωμα να μπορούμε να δημιουργήσουμε δεδομένα και μέσα στα ίδια τα δεδομένα. Για παράδειγμα, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Βλέπετε εδώ έχω φτιάξει ένα άλλο dictionary, το mydict3, το οποίο στην περίπτωσή μας τι κάνει? Ενώ ακολουθεί κανονικά την ίδια διάταξη mydict3 ίσον αγκύλες κτλ. Στο δεύτερο κλειδί, έτσι ονομάζεται το όνομα της στήλης, έχω μία λίστα, μέσα στην οποία λίστα, όπως βλέπετε εδώ, εγώ έχω βάλει μία δεύτερη λίστα. Έχω βάλει αυτό εδώ. Αν τώρα εμείς τρέξουμε αυτήν εδώ πέρα τη γραμμούλα και μετά δώσουμε την εντολή με συγχωρείτε, print mydict3, θα δείτε ότι εδώ στο αποτέλεσμα στην κονσόλα θα μας δώσει την λίστα, θα μας δώσει τις τιμές της λίστας, και βλέπετε εδώ πέρα ότι τα δεδομένα στο δεύτερο key, στο income,
τα δεδομένα, το τελευταίο δεδομένο στο key income έχει πλέον ονομαστεί, έχει πλέον αυτό εδώ πέρα, περιέχει μια άλλη λίστα μέσα σε αυτό. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε με τις λίστες? Με τις λίστες μπορούμε να δούμε τις τιμές τις οποίες υπάρχουν μέσα σε κάτω από κάθε key. Έτσι λοιπόν, άμα του πω να μου δώσει τις τιμές που βρίσκονται στο MyDict κάτω από το key name, δηλαδή αυτό εδώ, τότε θα μου δώσει τις τιμές τις οποίες βρίσκονται εκεί πέρα. Βλέπετε εδώ κάτω έχει δώσει τη λέξη Γιάννης, την οποία είχα τοποθετήσει εγώ σαν εδώ, να το κάνουμε ένα highlight, είχα δώσει εδώ πέρα στο Γιάννης. Υπάρχει όμως περίπτωση να μην θέλουμε να εμφανίσουμε μόνο τις τιμές, όλες τις τιμές τις οποίες βρίσκονται μέσα σε μία λίστα. Αλλά να θέλουμε να εμφανίσουμε κάποιες μόνο τιμές από αυτές που βρίσκονται στα δεδομένα. Για αυτό το λόγο θα δούμε λιγάκι το παρακάτω παράδειγμα, το οποίο δημιουργώ εγώ ένα dictionary, αυτό, και μετά του λέω ότι εγώ θέλω από το MyDict 2 να μου γράψεις κάποιες συγκεκριμένες τιμές. Δεν θέλω όλες τις τιμές που βρίσκονται, ας πούμε, στο πρώτο κλειδί, το costs. Για να το κάνω αυτό θα δώσω την παρακάτω εντολή. Πώς τώρα μπορούμε να μεταφράσουμε την εντολή αυτή? Του λέω λοιπόν, πάρε το MyDict, πάρε το key costs και γράψε μου τις τιμές που βρίσκονται μεταξύ 0 και 1. Σε προηγούμενο βιντεάκι είχαμε δείξει ότι η Python στις λίστες αναγνωρίζει τις εξής τιμές. 0 είναι πριν ακόμα αρχίσει, 1 είναι αυτό, 2 είναι αυτό, 3 και 4. Όταν λοιπόν εγώ του λέω δώσε μου τις τιμές του costs από 0 έως 1, είναι σαν να του λέω γράψε μου μόνο την πρώτη τιμή. Αν τρέξουμε λοιπόν αυτή εδώ πέρα τη γραμμή του κώδικα, θα δούμε κάτω στην κονσόλα ότι μου έχει δώσει μόνο την πρώτη τιμή. Εδώ. Με την ίδια λογική μπορούμε να επιλέξουμε να διαλέξουμε και κάποια άλλα κομμάτια της λίστας της οποίας βρίσκονται μέσα και ας πούμε να του ζητήσω να μου δώσει τις τιμές από 1 έως 4, τότε εδώ, αν το τρέξω αυτό, θα μου δώσει τις τιμές που βρίσκονται μετά το 100 και ως το τέλος της λίστας, μέχρι το 2, 3, 4, 5. Επίσης μπορούμε να δούμε διάφορα άλλα χαρακτηριστικά που έχουν αυτά τα dictionary. Παραδείγματος χάρη μπορούμε να δούμε το μήκος που έχουν τα dictionaries. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με την εντολή len. Η len, όπως βλέπετε εδώ, χρησιμοποιείται και παντού, το είδαμε και στο βιντεάκι με τις λίστες, έχει την ίδια λειτουργία και εδώ. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι το MyDict έχει μήκος 4. Ουσιαστικά παίρνει το μήκος των keys που έχουμε μέσα. Και όπως βλέπουμε εδώ στο MyDict έχω ένα κλειδί, 2 κλειδιά, 3, 4 κλειδιά. Οπότε μου δίνει ουσιαστικά τον αριθμό των κλειδιών των οποίων έχω μέσα. Αν τώρα θέλω να αλλάξω ένα δεδομένο το οποίο βρίσκεται κάτω από ένα κλειδί. Στην περίπτωσή μας εγώ τώρα εδώ στείλει με το όνομα name να βάλω τη λέξη Γιάννης, αλλά θέλω να βάλω, μια άλλη λέξη, να βάλω τη λέξη Μπάμπης, δηλαδή κάποιο άλλο όνομα. Αυτό γίνεται με πάρα πολύ εύκολο τρόπο, δίνοντας τον εξής κώδικα. Γράφω MyDict name μέσα σε αγγείλες, δηλαδή MyDict κλειδί name, βάλε τη λέξη Μπάμπης. Αν το δώσω αυτό και συνεχεία δώσω πάλι αυτό εδώ πέρα που είχα δώσει παραπάνω mydict.name να μου γράψει μόνο αυτό, θα δούμε κάτω εδώ στην κονσόλα ότι πλέον δεν είναι Γιάννης αυτό που είχε δώσει, δηλαδή εδώ πέρα, αλλά είναι πλέον Μπάμπης, έχει αλλάξει. Μία άλλη πάρα πολύ χρήσιμη εντολή, η οποία θεωρώ ίσως από τις πιο χρήσιμες οποίες υπάρχουν, είναι η εντολή append. Με την εντολή append μπορούμε να προσθέσουμε τιμές
επάνω μέσα σε ένα dictionary, χωρίς να επηρεάζουμε τα υπόλοιπα δεδομένα. Η σύνταξη της εντολής αυτής γίνεται με τον εξής απλό τρόπο. Πάλι με την ίδια λογική, mydict 2 costs, διάλεξα δηλαδή ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα το dictionary που είχα δημιουργήσει και λέω στο σημείο εδώ costs πρόσθεσε μία ακόμα τιμή, πρόσθεσε την τιμή 3.45. Τρέχω τον κώδικα. Αν τώρα λοιπόν δώσω εδώ πέρα να μου γράψει την τιμή του mydict again, θα δείτε εδώ κάτω ότι έχει προσθέσει την τιμή 3.45, η οποία δεν υπήρχε σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Βλέπετε που το είχαμε γράψει νωρίτερα, cost 100, 123 κτλ. Έχει προσθέσει και την τιμή 3.45. Αν τώρα θέλω να δω διάφορα άλλα δεδομένα τα οποία βρίσκονται μέσα εκεί, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την εντολή keys, η οποία θα την προσθέσω εδώ πέρα στο κώδικα και να του πω θέλω να μου δείξεις όλους τους τίτλους των στυλών των οποίων θα δημιουργήσω, δηλαδή όλα τα keys. Βλέπετε εδώ ότι έχει δημιουργήσει, μου έχει δώσει εδώ κάτω αποτέλεσμα όλα τα keys τα οποία υπάρχουν μέσα, name, surname, age, birthday κτλ. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με τα values. Αν του δώσω, ας χρησιμοποιήσω το mydict 2 αυτή τη φορά, αν του πω τύπωσέ μου όλες τις τιμές του dict 2 και να μου δώσει όλες τις τιμές values τις οποίες βρίσκονται μέσα. Βλέπετε εδώ ότι μου έχει δώσει όλες τις τιμές που βρίσκονται μέσα στο mydict 2. 100, 123, 456 κτλ. Και τη δεύτερη λίστα που είναι όλα αυτά εδώ τα νούμερα. Αυτές είναι μερικές από τις βασικές λειτουργίες των dictionaries που όπως είπαμε στην αρχή είναι πάρα πολύ χρήσιμη γιατί μέσω αυτών μπορούμε να δημιουργήσουμε διάφορους πίνακες με δεδομένα τα οποία μπορούν να μας χρησιμεύσουν σαν κομμάτια, βασικά κομμάτια δημιουργίας κώδικα με τη βοήθεια της Python και βασικά έχουν και πάρα πολλές εφαρμογές και στο κομμάτι της επεξεργασίας δεδομένων και στατιστικές αναλύσεις. Ευχαριστώ. Τα λέμε.